Πόσο μπορούμε να κατανοήσουμε σχηματικά τουλάχιστον τα φωτίσματα σε ένα ένδυμα, τα λάματα τα λεγόμενα στην αγιογραφία, βασίζονται στη απλή λογική ότι ένα ύφασμα όταν είναι τεντωμένο έχει έναν ίδιο φωτισμό. Όσο φωτεινό είναι και εδώ, είναι και εδώ, είναι και εδώ και εκεί και σε όλα τα σημεία. Από τη στιγμή όμως που αρχίζει και κάνει κάποιο δίπλωμα, αυτομάτως δημιουργούνται σκιές. Εδώ έχουμε ένα δίπλωμα του υφάσματος, οπότε αυτή η ακμή μετά την πτυχή, εδώ είναι η πτυχή, μετά την πτυχή εδώ, αυτό προεξέχει, βγαίνει πιο πάνω και αποκτά μια μεγαλύτερη φωτεινότητα από ό,τι το υπόλοιπο. Κάνοντας μερικές πτυχές διαφόρων σχημάτων, τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι στη βάση της πτυχής είναι το σκούρο, εδώ είναι το σκούρο, και στην ακμή επάνω, εκεί που είναι πιο ψηλά το ύφασμα από όλα, που εκτίθεται περισσότερο στο φως, είναι το πιο φωτεινό. Αυτή είναι και η λογική στις πτυχές των υφασμάτων. Δηλαδή, μετά μία σκούρα πτυχή, που το γράφουμε σε γραμμή για να δείξουμε την πτυχή. Κάνουμε τη γραμμή μας σε αυτό το σημείο. Ακριβώς λοιπόν μετά την πτυχή έχουμε το πιο φωτεινό τμήμα που είναι η κορυφή της. Μετά έρχεται άλλη πτυχή, ξαναπέφτουμε στο σκοτεινό και ξανά το φωτεινό. Βλέπουμε όμως και κάτι άλλο. Βλέπουμε ότι δεν είναι όλες οι πτυχές το ίδιο. Άλλη πτυχή είναι πιο χαμηλή, πιο ήπια. Εδώ είναι πιο ήπια. Ενώ αυτή είναι πιο έντονη. Αυτή λιγότερο έντονη, αλλά και το σχήμα τους. Εδώ πέρα κάνει ένα τριγωνικό κομμάτι. Έχει μια βάση φαρδιά, η οποία όσο ανεβαίνει η πτυχή και πάει προς τα πάνω από εκεί που το τράβηξα εγώ, κλείνει, συγκλίνει και γίνεται πιο στενό. Αποκτά ένα τριγωνικό σχήμα. Το κάτω μέρος φαρδί, το επάνω λεπτό. Εδώ το φως βλέπουμε ότι γίνεται πιο φαρδί κάτω και όσο πάει επάνω στενεύει. Ενώ αντίθετα στην άλλη πτυχή έχουμε μία γραμμή στην ευθεία που μάλλον κατεβαίνοντας σβήνει και ανεβαίνοντας ελαφρά ανοίγει, αλλά πολύ ελαφρά. Εδώ που οι πτυχές έχουν πάει σε οριζόντια, πάλι βλέπουμε ότι δημιουργούνται δύο πτυχές, δημιουργούν ένα είδος τριγώνου. Μία πτυχή εδώ και η άλλη εδώ. Το ανάμεσα είναι ένα τρίγωνο. Αυτό είναι πιο φωτεινό από τις δύο πτυχές, δεξιά και αριστερά. Εδώ λοιπόν θα πέσει κάποιος φως, ενώ εδώ πέρα στην πτυχή, στις πτυχές θα υπάρχει σκοτάδι, θα είναι σκούρο. Τα υφάσματα λοιπόν έχουν τέτοιου είδους φωτίσματα, ανάλογα με το πώς διπλώνουν οι πτυχές τους. Το βλέπουμε τώρα εδώ και στη συγκεκριμένη γλυκοφιλούσα. Το ύφασμα καλύπτει την κεφαλή και όπου καλύπτει παίρνει και το σχήμα. Δηλαδή εδώ είναι το στρογγυλό κεφάλι, στρογγυλά πέφτει το ύφασμα,
στρογγυλά πέφτουν και οι πτυχές, εκεί που διπλώνουνε. Εδώ στο κυρίω σώμα υπάρχουν δύο τάσεις. Η μία τάση είναι ότι εκεί που είναι τα χέρια και κρατάνε το πανί, κάνουν μια κόντρα και το ύφασμα από εκεί πέρα πέφτει ελεύθερο κάτω. Εδώ κρατιέται το ύφασμα από το χέρι, από εδώ όμως πέφτει ελεύθερο κάτω όπως έρχεται η κίνηση. Τι κάνουμε τώρα στην αγιογραφία? Εκεί που υπάρχουν τα σημεία που κρατάνε το ύφασμα, όπως είναι εδώ, εκεί που είναι το χέρι, υπάρχει ο πολύς φωτισμός. Αυτό το σημείο εδώ θα φωτιστεί πιο έντονα, ενώ εκεί που πέφτει προς τα κάτω λιγότερο. Εκεί που είναι οι πτυχές, εδώ που βλέπουμε κάποιες πτυχές, είναι σκούρες οι πτυχές, δίπλα τους θα αναπτυχθούν τα φωτίσματα. Να το δούμε στο ασπρόμαυρο. Όπου είναι η πτυχή, δίπλα υπάρχει πολύ φως. Πτυχή, φως. Πτυχή, φως. Ανάμεσα στις δύο πτυχές υπάρχει φως. Δεν είναι όμως αυτό το έντονο φως που είναι ακριβώς δίπλα μετά τις πτυχές. Το ίδιο βλέπουμε και εδώ. Είναι μία αυτή πτυχή, μία δεύτερη εδώ, σκούρα. Τι κάνουνε? Δεξιά και αριστερά τους έχουν πιο έντονο φως από ότι ανάμεσά τους. Δημιουργούνται, βλέπουμε και εδώ, τα αντίστοιχα τρίγωνα, δηλαδή ανάμεσα σε δύο πτυχές υπάρχει ένας τριγωνικός φωτισμός, όλο αυτό το κομμάτι τριγωνικά φωτίζει. Τριγωνικά φωτίζει. Ακόμα και εδώ πάνω, στην κεφαλή, η βάση του τριγώνου είναι στο τελείωμα του υφάσματος και το τρίγωνο κλείνει εδώ πάνω, αλλά κλείνει καμπυλωτά γιατί ακολουθεί και τη φορά του σχήματος που είναι κάτω από το πανί. Όπως και εδώ, αυτό το τρίγωνο που έχει και αυτό μια καμπυλότητα, είναι ένα τρίγωνο έτσι, και αυτό το τρίγωνο ακολουθεί αυτό που είναι από κάτω. Κάτω από εδώ είναι το χέρι, είναι το μπράτσο. Εκεί που είναι το σώμα και μάλιστα η καμπύλη που κάνει το σώμα. Εδώ δηλαδή το κεφάλι δεν είναι μόνο στρογγυλό από πάνω, αλλά είναι στρογγυλό και προς εμάς μπροστά. Είναι γενικά μια σφαίρα. Όπου υπάρχουν λοιπόν οι καμπύλες, εκεί επειδή σπρώχνει το ύφασμα η καμπύλη, το φωτίζει. Έχουμε το ύφασμα πλακέ. Άμα βάλω εγώ το χέρι μου από κάτω και το σηκώσω, θα φωτιστεί περισσότερο το σημείο εδώ που είναι η καμπύλη του, ενώ θα είναι γύρω-γύρω πιο σκούρα τα υπόλοιπα. Γιατί αυτό που είναι από μέσα και σπρώχνει προς τα έξω, εκθέτει το ύφασμα πιο έντονα στο φως. Εδώ λοιπόν στην κεφαλή που από κάτω υπάρχει η καμπύλη της κεφαλής, σπρώχνει αυτά τα σημεία εδώ και τα βγάζει προς τα έξω. Τα γύρω-γύρω, τα ακριανά, είναι πιο σκοτεινά. Άμα δούμε σε όλη την εικόνα, ο προπλασμός παραμένει και φαίνεται στα όρια. Γιατί φαίνεται στα όρια των υφασμάτων ο προπλασμός? Γιατί εδώ στρίβει το κεφάλι, το σώμα, πάει να πιάσει την πίσω μεριά. Είναι
καμπυλωτεί η ανάπτυξη του υφάσματος προς τα πίσω. Στρίβει, δηλαδή πάει πιο πίσω από αυτά τα σημεία που τα έχει σπρώξει το σώμα από μέσα προς τα έξω. Εδώ που κατεβαίνει το μπράτσο, άμα μισοκλείσετε και τα μάτια το βλέπετε πιο έντονα, εδώ που κατεβαίνει το μπράτσο και σπρώχνει το ύφασμα προς τα έξω, αναπτύσσονται τα φώτα, γιατί βγαίνει το ύφασμα πιο μπροστά και φωτίζεται περισσότερο. Ενώ τα γύρω-γύρω, τα πίσω σημεία, αυτά που πάνε να στρίψουν, να πάνε πλάτη, είναι ένα ύφασμα που έχει ήδη υποχωρήσει σε δεύτερο πλάνο. Άρα σκιάζεται. Αυτό το πράγμα παίζει στα υφάσματα. Ό,τι προεξέχει φωτίζεται, ό,τι είναι σε δεύτερο πλάνο σκιάζεται. Και υπάρχει και το ενδιάμεσο. Ανάμεσα στην άκρη εδώ του υφάσματος που γυρίζει πια το ύφασμα εδώ για να πάει στην πλάτη από πίσω, είναι σκούρο, έχει τον προπλασμό του. Όταν αρχίζει και έρχεται πιο μπροστά, σε κάποια τέτοια σημεία, ανάμεσα σε δύο πτυχές δεν είναι ένα ύφασμα που πάει να κρυφτεί από πίσω. Απλώς είναι ένα ύφασμα που έχει έρθει σε ένα μεσαίο πλάνο, γιατί δεξιά και αριστερά υπάρχουν δύο πτυχές που το κάνουν να ανέβει ακόμα περισσότερο σε ένα πρώτο πλάνο και να φωτίσει πιο πολύ. Εδώ δηλαδή που είναι οι έντονοι φωτισμοί. Και πίσω εκεί που είναι οι πιο άτονοι φωτισμοί, υπάρχει και αυτό το ενδιάμεσο. Ο προπλασμός λοιπόν, γιατί λέμε για τα τρία λάματα στα ρούχα, ο προπλασμός καλύπτει τα σημεία τα πιο σκούρα, φαίνεται στα σημεία τα πιο σκούρα, είναι εκεί που το ύφασμα πάει σε τρίτο πλάνο πίσω, οπισθοχωρεί, πάει να φύγει, που είναι στην περίμετρο της εικόνας, όπως επίσης είναι και σε σημεία εδώ, ας πούμε, στα σημεία που πάει να κρυφτεί κάτω από ένα άλλο στοιχείο ή κάτω από ένα άλλο ύφασμα. Εδώ βλέπουμε αυτό το ύφασμα πέφτει μέχρι το σιρίτι και κάτω από το σιρίτι βγαίνει το ύφασμα για να έρθει μπροστά. Εκεί στα σημεία που βγαίνει εδώ είναι σκούρα σημεία. Αυτό το μαφόρι καλύπτει από μέσα το άλλο ρούχο. Εδώ, στο σημείο που το ύφασμα το ένα καλύπτει το άλλο, εδώ είναι σκιές σκούρες, είναι προπλασμοί. Προπλασμοί είναι και εδώ πάλι καλύπτει στο μανίκι το έξω ύφασμα, καλύπτει το από πίσω. Εδώ είναι προπλασμοί. Και στις άκρες. Άρα τον προπλασμό θα τον αφήσουμε να φαίνεται στην περίμετρο και στα σημεία που τα υφάσματα καλύπτουν άλλα υφάσματα. Ο προπλασμός μπαίνει στο από κάτω ύφασμα να φαίνεται. Ο προπλασμός φαίνεται στο από κάτω ύφασμα, όχι στο από πάνω. Το από πάνω είναι αυτό που βγαίνει πιο έξω, άρα φωτίζεται πιο πολύ, άρα θα πάρει άλλο λάμα από πάνω. Κάπως έτσι λειτουργεί. Και παρατηρούμε, επιμένουμε σε αυτό, τα σχηματικά σημεία, δηλαδή τα τρίγωνα, είτε το δούμε όλο μαζί αυτό το κομμάτι, είτε το δούμε κομμάτι προς κομμάτι, οι πτυχές δημιουργούν τριγωνικά σχήματα, μακρόστενα, αλλά τριγωνικά. Καμπύλα τριγωνικά. Και πιο φαρδιά, όπως βλέπουμε εδώ, επίσης τριγωνικά. Ο προπλασμός φαίνεται επίσης και στα σημεία που κάτι πιέζει το ύφασμα και το πάει πίσω. Εδώ που είναι η μορφή του Κυρίου, όπως κάθεται στην αγκαλιά, επικαλύπτει το πίσω ύφασμα,
Γι' αυτό στα σημεία αυτά εδώ πέρα θα είναι πιο σκούρα η απόχρωση. Θα πηγαίνει στους προπλασμούς και τραβάει το ύφασμα δημιουργώντας πτυχές. Οι πτυχές δεν γίνονται άλλα άλλων, γίνονται σε σχέση με το πώς πέφτει το ύφασμα. Δεν μπορεί μία πτυχή από εδώ κατευθείαν να πάει να πέσει εκεί. Γιατί αυτή τη στιγμή έχει έρθει η μορφή του Κυρίου να κάτσει πάνω στο ένδυμα και όπως κάθεται τραβάει το ύφασμα προς Αυτόν. Οι πτυχές θα πάρουν και την ανάλογη φορά. Εάν εγώ σε αυτό το πανί, να το βάλω εδώ να καλύψει αυτό. Λοιπόν, αν σε αυτό το πανί πάω και βάλω κάτι βαρύ, οι πτυχές κατευθύνονται προς αυτό που έχει βαρύνει και έχει πιέσει το ύφασμα. Εδώ είναι κυκλικό και έρχονται από όλες τις κατευθύνσεις σε ευθεία, αλλά πάντα προς το βάρος. Το ίδιο συμβαίνει εδώ, δεν είναι κυκλικό εδώ. Το βάρος δεν είναι κυκλικό, όμως τραβάει όλες αυτές τις πτυχές προς αυτό. Εδώ. Εδώ δεν τις τραβάει στο μανίκι. Γιατί αυτό το χέρι της Παναγίας έχει έρθει πάνω από αυτό το βάρος. Έχει έρθει πάνω από το βάρος της φιγούρας του Κυρίου. Οπότε δεν έχει την πίεση που δέχεται αυτό. Το μανίκι εδώ και το υπόλοιπο ύφασμα στο χέρι πια, στο μανίκι, έχει άλλου τύπου βάρος, έχει της βαρύτητας, είναι που πέφτει το ύφασμα, είναι αφημένο και πέφτει προς τα κάτω, άρα εδώ αυτές οι πτυχές γίνονται κάθετες και αυτές οι πτυχές, το χέρι είναι λοξό, αρχίζει από λοξά η πτυχή, αλλά πάει να ισιώσει προς τα κάτω να γίνει κάθετη. Άρα έχουμε πτυχές που μετακινούνται και έρχονται προς ένα βάρος και πτυχές που πάνε με τη βαρύτητα. Όπως και αυτό, η μανδύλα από πάνω, οι πτυχές πάνε με τη βαρύτητα, θα πέσουν προς τα κάτω. Επηρεάζονται ως προς την κυκλικότητα της κεφαλής, αλλά δεν μένουν να κάνουν ένα κύκλο έτσι. Επηρεάζονται από την κυκλικότητα και μόλις βρουν βαρύτητα πέφτουν προς τα κάτω, άρα είναι σαν ημικύκλια. Με βάση αυτό το σκεπτικό θα ζωγραφιστούν λοιπόν και τα λάματα. Το πρώτο λάμα λοιπόν, τι είναι? Είναι ο χρωματισμός, ο βασικός χρωματισμός του υφάσματος, το βασικό χρώμα. Είναι κόκκινο, είναι πράσινο, είναι κίτρινο ή τι κόκκινο, τι πράσινο, τι κίτρινο. Αυτό θα χαρακτηριστεί από αυτό το πρώτο λάμα. Ο προπλασμός εδώ έχει γίνει από χονδροκόκκινο και λίγο ούλτραμαρίν και θα ξεκινήσουμε με πρώτο λάμα βάζοντας στο προπλασμό κινάβαρη και δοκιμάζουμε να δούμε αν θα φανεί. Που φαίνεται. Αυτό το πρώτο λάμα θα καλύψει τη μεγαλύτερη επιφάνεια του ρούχου. Ξεκινάμε όμως από το κέντρο και προχωρώντας προς τα έξω εξασθενούμε την πινελιά. Είπαμε ότι τα όρια θα δείχνουν προπλασμό. Γύρω λοιπόν από τις πτυχώσεις που ήδη υπάρχουν και στο κέντρο του ρούχου περνάμε αυτό το πρώτο λάμα.
Βλέπουμε τα τριγωνικά σχήματα. Δηλαδή, από τη μία μεριά και πλαισιώνουμε τη μία πτυχή, από την άλλη μεριά πλαισιώνουμε την άλλη πτυχή και γεμίζουμε το κενό. Προς τα κάτω σβήνει, γιατί πλησιάζουμε το ρούχο που πέφτει από πάνω, που είπαμε ότι αν πέφτει ένα άλλο ρούχο από πάνω, τότε σκιάζει με τον προπλασμό. Στην έξω μεριά είναι η βάση του τριγώνου μας, η οποία είναι φαρδιά. Επίσης η βάση εδώ του τριγώνου που είναι φαρδιά. Και επειδή υπάρχει και εδώ πτυχή, εδώ υπάρχουν πτυχώσεις που κάνουν γωνία και αυτές πλαισιώνονται από το λάμα. Επειδή όμως εδώ έχουμε πλησιάσει στην εξωτερική πλευρά του ρούχου, αφήνουμε να φαίνεται ο προπλασμός. Άλλο ένα τρίγωνο από τις επόμενες πτυχές. Τα περιγράμματα τα ακολουθούν μέσα και τα λάματα. Δεν μπορεί δηλαδή, αν εδώ είναι λοξή η γραμμή, εδώ στο λάμα η γραμμή να πάει ανάποδα, η βάση του τριγώνου να πάει κάθετα προς την έξω πλευρά, θα πάει παράλληλα, θα αναπτυχθεί παράλληλα. Στο πρώτο λάμα μπορούμε να κάνουμε και ένα σβήσιμο με τις πινελιές, χωρίς να καταλήξουμε σε κόψιμο απευθείας και απόλυτο με γραμμή, αλλά να το κάνουμε να σβήνει προς τις σκούρες επιφάνειες. Πάμε λοιπόν στο δεύτερό μας λάμα. Σαφώς πιο περιορισμένο από το πρώτο. Πλαισιώνει πάλι την πτυχή. Έχω τις δύο πτυχές, τις άκρες, τρέχω αυτό το καινούριο λάμα, το οποίο είναι με περισσότερη κινάβαρη και κίτρινο καδμίου μέσα, και γεμίζω στο κέντρο ανάμεσα στα δύο ακριανά φωτίσματα, και όσο πηγαίνω προς τα έξω μετά, από το κέντρο πηγαίνω προς την άκρη της πτυχής
για να γίνει ένα τρίγωνο πάλι. Δηλαδή περισσότερο φως προς τα μέσα και όσο πάει προς τα έξω μειώνεται. Ακολουθούμε αυτές τις τριγωνικές φόρμες. Πιο περιορισμένα πλαισιώνουμε τώρα τις πτυχές, αλλά αυτό το δεύτερο είναι πιο περιορισμένο, δηλαδή στο πλαισίωμα της πτυχής αφήνουμε να φαίνεται και το προηγούμενο λάμα. Όσο πάμε προς τα μέσα μπαίνουμε πιο κέντρο, όσο πάμε προς τα έξω σβήνει, αυτό τριγωνίζει και φαίνεται και το προηγούμενο λάμα. Αυτό το δεύτερο λάμα τονίζει την πτυχή παραλλήλως, αλλά μπορεί να περιοριστεί μόνο σε αυτό και να μην επεκταθεί στο να γεμίσει και τον υπόλοιπο χώρο. Πλαισιώνουμε τις πτυχές με αυτό, αφήνουμε όμως να φανεί και το από κάτω φως, άρα δεν το γεμίζουμε όλο αυτό, απλώς ακολουθούμε τώρα τις πτυχές. Και αφήνουμε στο κέντρο να φαίνεται το προηγούμενο λάμα. Δημιουργούμε και δευτερεύουσες πτυχές με αυτό το φως τώρα, δηλαδή γεμίζουμε αφήνοντας να φανούν και κάποιες έξτρα πτυχές που δεν είναι φτιαγμένες ούτε από το γράψιμο ούτε από τον προπλασμό, αλλά από το πρώτο λάμα. Φωτίζουμε και τις πτυχές στην κεφαλή, πιο φαρδιά κάτω το φως, εκεί που ακουμπάει στο σιρίτι. Και δημιουργούμε και καινούριες με αυτό το φως. Καινούριες πιο ασθενικές.
Και από την άλλη μεριά της πτυχής υπάρχει φως, πιο περιορισμένο τώρα, δεν θα γεμίσει όλη την απόσταση μέχρι την επόμενη πτυχή, αλλά μόνο θα πλαισιώσει τη συγκεκριμένη. Και πάμε στην επόμενη, που επίσης τις τονίζουμε τις δύο πλευρές. Φαρδένοντας προς τα κάτω. Φαρδένουμε προς τα κάτω. Όσο πλησιάζουμε προς τα έξω, τις αφήνουμε τις πτυχές, δεν τις πειράζουμε, δεν τις φωτίζουμε περισσότερο. Αφήνουμε να σβήσουν πιο ομαλά. Και πιάνουμε τις κάθετες. Εδώ που είναι το μπράτσο, σίγουρα θα έχει φως, πολύ πιο τονισμένο. Όπου από κάτω υπάρχει σώμα, εκεί πέφτει από πάνω πιο πολύ φως στο ρούχο, πιο τονισμένο. Προς τα κάτω το φως, προς τα πάνω, επειδή το καλύπτει το από πάνω ύφασμα, λιγότερο φως. Πάντα ξεκινάμε πλαισιώνοντας τις πτυχές. Και μετά φαρδένουμε συνήθως τη βάση και όσο πάμε προς τα έξω μειώνουμε το τρίγωνό μας.
Και ξαναλέμε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε και καινούριες πτυχές με το νέο αυτό λάμα, που θα είναι πιο απαλές από τις προηγούμενες. Εδώ που είναι ο πύχης του χεριού, έχει πέσει το ύφασμα επάνω του και ο πύχης έχει βγάλει το ρούχο προς τα έξω, τονίζεται πολύ περισσότερο από ό,τι σε άλλα σημεία. Συνεχίζουμε πλαισιώνοντας πάντα τις πτυχές και αφήνουμε ανάμεσά τους αέρα από το προηγούμενο πρώτο λάμα. Και όσο πλησιάζουμε προς τα πάνω, μειώνουμε την επαφή με την άλλη επιφάνεια, αφήνουμε κάποιες σκιές. Εδώ προς το χέρι που έχει σκιά είναι πιο μικρό το φώτισμα, ενώ κατεβαίνοντας κάτω φαρδένει, γιατί βγαίνει πιο πολύ στο φως. Ακολουθούμε τις πτυχές με πιο περιορισμένα φωτίσματα. Δημιουργούμε καινούριες, πιο ασθενικές. Αυτό
Το λάμα είναι και αυτό που δημιουργεί και τη βάση για να πέσει μετά το τρίτο φώτισμα, που είναι τα ψημίθια. Τώρα το ρούχο έχει βγει ακόμα πιο έξω από ό,τι στην προηγούμενη φάση. Βάζοντας τώρα ελάχιστο λευκό μέσα στην κινάβαρη, θα πετάξουμε κάποιες λάμψεις που στην αγιογραφία λέγονται ψημίθια. Τα ψημίθια είναι γραμμές, πινελιές, στα σημεία εκείνα που το ύφασμα βγαίνει και προεξέχει πιο πολύ από τα υπόλοιπα σημεία του. Εδώ δηλαδή που είναι το μανίκι και φουσκώνει από το μπράτσο, θα πάρει κάποιες λάμψεις, πατάει πάντα το ψημίθι στο προηγούμενο φώτισμα, στο προηγούμενο λάμα, αλλά πολύ πιο περιορισμένα. Είναι κάποιες γραμμές, φωτεινές. Συνήθως στη γωνία γεμίζουν κάπως περισσότερο το κενό της γωνίας και δεν θα πέσει σε όλες τις πτυχώσεις το ψημίθι. Εδώ είπαμε ήταν το μπράτσο, έβγαινε έξω, φαίνεται και από το σιρίτι πως φουσκώνει σε εκείνο το σημείο. Το ψημίθι σκιαγραφεί στην προκειμένη περίπτωση το χέρι που υπάρχει από μέσα. Εκεί που ακουμπάει το δέρμα πάνω στο πανί και το τεντώνει προς τα έξω. Εδώ ας πούμε που είναι το επάνω μέρος του πύχη που κρατάει το μωρό. Εδώ το ψημίθι είναι πολύ πιο έντονο, πιο παχύ, πιο παχιά η γραμμή, για να δώσει την αίσθηση ότι εδώ υπάρχει περισσότερο φως. Εκτίθεται περισσότερο στο φως το ύφασμα. Εδώ στο σημείο που γυρίζει επίσης το πανί και να σταυρώσει μπροστά στο στήθος. Πέφτει πάνω από τα υπόλοιπα υφάσματα και φουσκώνει ελαφρά προς τα έξω. Περιορισμένα τα ψημίθια, σε ορισμένα μόνο σημεία, να δώσουν περισσότερη λάμψη.
στην κεφαλή που είπαμε ότι είναι στρογγυλή. Το σημείο του κεφαλιού που προεξέχει περισσότερο προς τα μπροστά είναι εκεί στο ύψος του μετώπου, πριν αρχίσει να πάει πίσω προς την πλάτη. Άρα τα μπροστινά σημεία ακριβώς πάνω από το σιρήτι έχουν ένα περισσότερο φως. Οι άκρες των υφασμάτων, αυτών που καλύπτουν άλλα υφάσματα, επίσης προεξέχουν προς τα έξω και τονίζονται. Η ίδια λογική και στο άλλο χέρι, που εμφανώς το ύφασμα έρχεται μπροστά από το ίδιο το σπρώξιμο του χεριού. Εδώ είναι στο πρώτο επίπεδο. Σαφώς και θα έχει ένα ψημίθι να το τονίσει περισσότερο. Θα πέσει αυτό στις πιο έντονες πτυχώσεις, εκεί που το ύφασμα διπλώνει κραυγαλαία, επειδή συσσωρεύεται περισσότερο μαζί. Όπως σηκώνεται το χέρι για να κρατήσει το μωρό, το ύφασμα συρρικνώνεται σε πολλές πτυχώσεις εκείνο το σημείο, οι οποίες σαφώς και προεξέχουν του συνόλου και τραβάνε το περισσότερο φως. Είδαμε δηλαδή και στα δύο χέρια που έρχονται μπροστά από το κύριο σώμα ότι θα πέσουν ψημιθιές. Στα μανίκια δηλαδή. Τα ψημίθια άλλοι τα κάνουν πιο παχιά, πιο έντονα, άλλοι λιγότερο έντονα. Σε άλλες περιπτώσεις γίνονται από καθαρό λευκό και σε άλλες με ένα πιο ήπιο χρωματισμό όπως εδώ, λιγότερο έντονο. Τα ψημίθια πιάνουν πια μόνο τις γωνίες, τις άκρες, ουσιαστικά περιγράφουν κάποιες από τις πτυχώσεις σε ευθεία γραμμή. Είναι γραμμές. Ακριβώς πλευρικές της κούρας πτύχωσης. Πατάνε πάνω στο προηγούμενο λάμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγουν έξω από αυτό. Αρκετά πιο περιορισμένα.
Η πινελιά τους είναι λεπτή. Σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να τονίσουν το προηγούμενο λάμα με πολλαπλές παράλληλες μικρές γραμμές. Τα λάματα τελικά θα τονιστούν και το ρούχο θα ζωντανέψει περισσότερο όταν γίνει και μία τελική περιγραφή στα περιγράμματα, στα εξωτερικά περιγράμματα, με έναν πιο έντονο φωτισμό ή μάλλον σκοτεινιάζοντας πιο έντονα τις πτυχώσεις εκείνες που είναι και πιο βαθιές. Προσθέτοντας μαύρο στο προπλασμό, περνάμε τις άκρες, τα ξεκινήματα κάποιων πιο έντονων πτυχώσεων, όπως είναι πτυχώσεις που ξεκινάνε από το περίγραμμα, άλλες που περιβάλλουν το άκρο στα μανίκια, τη βάση των πτυχώσεων που ξεκινάνε από σκοτεινά σημεία, το περίγραμμα σίγουρα στην άκρη, αφού περαστεί με μια πιο έντονη πινελιά, μετά με λαζούρα
θα σβήσει.